Χωρίς ρεύμα παραμένουν κάτοικοι στα Χανιά από την Τρίτη. Η πτώση της θερμοκρασίας φαίνεται να συμβάλλει αρκετά σε αυτό το σοβαρό πρόβλημα, καθώς σωθεί τους κατοίκους να μένουν σπίτι, να χρησιμοποιούν συσκευές θέρμανσης, κάτι που προκαλεί υπερφόρτωση στο δίκτυο. Η μεγάλη αυτή ζήτηση για ηλεκτρικό ρεύμα έκαψε τον μετασχηματιστή της ΔΕΗ και σύμφωνα με τον προϊστάμενο της ΔΕΔΙΕ Γιώργο Πλοκαμάκη, η μόνη λύση ήταν να μοιραστούν εναλλάξει γραμμές του ρεύματος στα σπίτια των περιοχών γύρω από την οδό Γιαμπουδάκη στα δικαστήρια. Οδός Γιαμπουδάκη, Μορνιδών και του γύρω δρόμου υπήρξε ένα πρόβλημα από υπερφόρτωση του μετασχηματιστή που τροφοδοτεί την περιοχή εκεί, με αποτέλεσμα από χθες να έχουμε κάποια προβλήματα, γιατί ο μετασχηματιστής μεν αντικαταστάθηκε αμέσως με άλλον, αλλά εξαιτίας της υψηλής κατανάλωσης λόγω του ισχυρού κρύου χθες και ότι ο κόσμος ήταν στα σπίτια του και ήταν όλες οι ηλεκτρικές συσκευές αναμένες, μετά από μισή ώρα δυστυχώς ξανακάηκε και ο καινούριος μετασχηματιστής που βάλαμε, με αποτέλεσμα να αναγκαστούμε από χθες το βράδυ, που αντικαταστάθηκε ο δεύτερος, να τροφοδοτούμε εκ περιτροπής τους καταναλωτές, ώστε να μην υπερφορτωθεί ο μετασχηματιστής και να αντέξει κατά την περίοδο της νύχτας. Μάλιστα, όπως δήλωσε ο κ. Πλοκαμάκης, το υπερφορτωμένο δίκτυο κατέληξε να καταστρέψει δύο φορές τον μετασχηματιστή στην οδό Γιαμπουδάκη, που τροφοδοτεί το δίκτυο σε όλες εκείνες τις περιοχές και έτσι θα αντικατασταθεί ο μετασχηματιστής με έναν καινούριο μεγαλύτερης αντοχής. Σήμερα φέραμε νέο τρίτο μετασχηματιστή μεγαλύτερης ισχύος από το Κεντρική Αποθήκη Κρήτης στο Ηράκλειο, τον οποίο ήδη αυτή τη στιγμή τοποθετούμε στη θέση του προηγούμενου που είχε καταστραφεί.